είσαι παγιός. Φωτογραφία το βγάλω. Δεν χρειάζεται, εντάξει. Στο βιντεάκι, καλά είναι. Είναι μια μπάλα, ρε. Λοιπόν, πάμε ξανά. Περίμενε, ρε. Μια μπάλα έβαλες, ρε. Αυτό, ας πούμε, Ραντώνη, έχει σχέση με τα προηγούμενα πολύ δυνατά του. Όχι. Αυτό έχει σχέση με τα προηγούμενα πολύ δυνατά του. Δεν το καταλαβαίνεις που το μάθει τόσο. Περίμενε. Περίμενε. Αυτό που είναι πίνα, τι θα δώσει. Πόσε ρε μαλάκα. Μαλάκα η πίνα είναι, κάσα πιο άλλη μια cosa. 30-24 με μια δουλειά, 30-91 με δύο δουλειές. 31-19. Πρέπει μια μπάλα, ρε μαλάκα. Μαλάκα δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει μαλάκα. Τελικά η πύρα βελτιώνει το break. Κάνει καλό. Βελτιώνει το break. Η πίνα κάνει καλό, αυτό είναι το πρόβλημα. Ένα που βλέπετε πάλι στο για YouTube. Κάνε ένα YouTubeάτο. Ένα YouTubeάτο. Αυτό πρέπει να παραπάνω. 31-95. Σου είπα μην πιο άλλη πίρα. Μην πιο άλλη πίρα, θα πάει 32 μισό. Φέρε μπάλας. Χάινεκεν. Όλοι μάρτυρες εδώ, όλοι. 31-95. Πάμε σε άλλη πίρα, ναι. Μα είμαι σε όλα έξω. Νέα ζωή είμαι πάντα έξω. Έτσι κι άλλο, Νίκο, έχει. Πάντα τραβάω τους άλλους, δεν είμαι πουθενά. Παράπονο. Πουλιαράς. Έχει κι άλλο. Πώς τη βλέπεις ρε. Εγώ σου πάω ένα ποντάκι εδώ και σήμερα. Χαβαρές 34. Τώρα το Έχεις άλλο μισό. Περίμενε. Δεν έγραψε αυτό. 33-31. Έλεος! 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 33-31. Τελικά δύο δουλειές. Έχει κι άλλο, έχει κι άλλο. Το βρήκα τώρα, αλλά χώσω τι έκανε, βρήκες. Έλεος! Σπάει παγκόσμιο αυτό ή όχι. Τι θες να κάνεις. Παγκόσμιο. Άτσε άλλη μια γουλιά για 35 παιδιά. Έλεος ρε μάνα, τι έκανε. Μάνα, έλεος, τι βλέπουμε ρε μάνα. Τι βλέπουμε ρε. Πάω σπίτι, τσακίδια να το ανεβάσω. Σαν το που κάνω σαν αυτό. Αυτό πέρασε, πέρασε. Έχει κι άλλο. Τι γράφει ρε μαλάκα. Αυτό το κόλλησε γιατί έσκαψε δίπλα η άσπρη και έπασε δίπλα. Έλα ρε μαλάκα, αυτό είναι το καλύτερο. Μαλάκα αυτό είναι 34. Κι εγώ αυτό λέω. Μαλάκα αυτό είναι να σου βγει το χέρι σε αυτό. Αυτό ήταν το καλύτερο. Φέρε άλλη μια μπάλα. Αυτό πέρναγε. Μαλάκα αυτό είναι πολύ καλό. Όχι ρε Τι πούσι. έγραψε αυτό. Έγραψε 34 μου αυτό. Έκανε δικλά κλάκ. Έτοιμος. Μαλάκα το δύο όμως. Κάτι το πιο γρήγορο που είναι καλά. Κάτι τέλειο. Υπάρχει σε βίντεο να δούμε. Έσκασε η άσπρη εδώ και γαμίτη το ίδιο. Μαλάκα γαμηθεί ρε μαλάκα. Έλα. Πάμε. Έπεσε η απόδοση. Έπεσε η ομάδα ρε. Έπεσε η ομάδα. 35 έρχεται. Αυτό είναι μια μπάλα ρε. 35 έρχεται. 35.